Ω Κύριε, αιώνιε και δημιουργέ των πάντων, ο οποίος με την ανεξερεύνητη αγαθότητά σου με κάλεσε σε αυτή τη ζωή, ο οποίος μου έδωσες τη χάρη του βαπτίσματος και τη σφραγίδα του Αγίου Πνεύματος, ο οποίος με πρίκησες με την επιθυμία να αναζητήσω εσέ, το μόνο αληθινό Θεό, εισάκουσε την προσευχή μου. Δεν έχω ζωή, φως, χαρά ή σοφία, ούτε δύναμη χωρίς εσένα, ó Θεέ. Εξαιτίας των αμαρτιών μου δεν τολμώ να υψώσω τους οφθαλμούς μου σε εσένα. Αλλά εσύ είπες στους μαθητές σου, κάθε τι που θα ζητήσετε στην προσευχή σας με πίστη θα το λάβετε, και κάθε τι που ζητήσετε στο όνομά μου θα γίνει. Γι' αυτό τολμώ να σε επικαλεστώ. Καθάρισέ με από κάθε ρήπο σωματικό και πνευματικό. Δίδαξέ με να προσεύχομαι ορθά. Ευλόγησε αυτή την ημέρα που χάρισε σε εμένα, τον ανάξιο δούλο σου. Με τη δύναμη της ευλογίας σου, κάνε με ικανό συνέχεια να ομιλώ και να εργάζομαι για τη δόξα σου, με καθαρό πνεύμα, ταπείνωση, υπομονή, αγάπη, ευγένεια, ειρήνη, θάρρος και σοφία, να αισθάνομαι πάντοτε την παρουσία σου. Με την άπειρη αγαθότητά σου, Κύριε Θεέ, δείξε μου το δρόμο του θελήματός σου και δώσε ώστε να βαδίζω μπροστά σου χωρίς αμαρτία. Ω Κύριε, σε εσένα όλες οι καρδιές είναι ανοιχτές. Συ γνωρίζεις όλα όσα έχω ανάγκη. Συ γνωρίζεις την τυφλότητα και την άγνοιά μου. Συ γνωρίζεις την αστάθεια και τη διαφθορά της ψυχής μου. Αλλά ούτε ο πόνος και η αγωνία μου είναι κρυμμένα από εσένα. Δέξου σε παρακαλώ την προσευχή μου και με το Άγιο Πνεύμα σου δίδαξέ με το δρόμο που πρέπει να πορευθώ. Και όταν η διαστραμμένη μου θέληση με οδηγήσει σε άλλους δρόμους, μη με αφήσεις να χαθώ, αλλά κάνε με να επιστρέψω σε εσένα. Δώσε μου με τη δύναμη της αγάπης σου να κρατηθώ σταθερά στο αγαθό. Φύλαξέ με από κάθε λόγο ή πράξη που μπορεί να καταστρέψει την ψυχή, από κάθε επιθυμία που μπορεί να δυσαρεστήσει και να βλάψει τον αδελφό μου. Δίδαξέ με πώς πρέπει και τι πρέπει να λέγω. Αν είναι θέλημά σου να μην απαντώ, δώσε μου πνεύμα ειρηνικής σιωπής που να μην προκαλεί λύπη ή πόνο στον αδελφό μου. Στήριξέ με στο δρόμο των εντολών σου και μέχρι την τελευταία μου πνοή δώσε να μην απομακρυνθώ από το φως των εντολών σου. Οι εντολές σου ας γίνουν ο μόνος νόμος στη ζωή μου, στη γη και σε όλη την αιωνιότητα. Ο Θεέ, σε παρακαλώ, ελέησέ με. Λύτρωσέ με από τη θλίψη και την αθλιότητά μου και μην κρύβεις από μένα το δρόμο της σωτηρίας. Μέσα στη μορία μου, Θεέ μου, σου ζήτησα πολλά πράγματα και μεγάλα. Θυμάμαι την αγένεια, τη φαυλότητά μου και την αδυναμία μου και κράζω. Ελέησέ με. Μη με απομακρύνεις από το πρόσωπό σου εξαιτίας της αλαζονίας μου. Δώσε και αύξησε σε εμένα τη δύναμη να σε αγαπώ σύμφωνα με τις εντολές σου, εγώ ο χειρότερος των ανθρώπων, με όλη μου την καρδιά, με όλη μου την ψυχή, με όλη μου τη διάνοια, με όλη μου τη δύναμη και με όλη μου την ύπαρξη. Ναι, ο Θεέ, με το Άγιο Πνεύμα σου. Δίδαξέ με δίκαια κρίση και γνώση. Δώσε μου τη γνώση της δικής σου αλήθειας πριν έλθει το τέλος μου. Διατήρησε τη ζωή μου στον κόσμο τούτο, μέχρι να μπορέσω να σου προσφέρω άξια μετάνοια. Μη με οδηγείς σε θάνατο στη μέση των ημερών μου, ούτε ενός ο νους μου είναι ακόμη τυφλωμένος. Όταν όμως θελήσεις να βάλεις τέρμα στη ζωή μου, να μου το δείξεις από πρωτήτερα για να προετοιμάσω την ψυχή μου πριν παρουσιαστεί μπροστά σου. Να είσαι μαζί μου κατά τη φοβερή αυτή ώρα και να μου δωρήσεις τη χαρά της σωτηρίας. Καθάρισέ με από τις κρυφές αμαρτίες μου και από όλη την αχαριστία που έχω μέσα μου και δώρισέ μου καλή απολογία μπροστά στο θρόνο της κρίσης σου. Ναι, ο Θεέ, με το μεγάλο σου έλεος και την αμέτρητη αγάπη σου για το ανθρώπινο γένος, άκουσε την προσευχή μου. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον εμάς. Αμήν.